παίζουμε τα αγαπημένα παιχνίδια των παιδικών μας χρόνων. Με RTX Remix δηλαδή, και σε μία RTX 5070 αλλά και σε μία RTX 5060 Ti 16GB. Το Need for Speed Underground 1 και το GTA San Andreas και πολλά ακόμα μεταμορφώνονται σε μοντέρνα αριστουργήματα με μια σύγχρονη τεχνολογία. Το 2003 και το 2004 ό,τι παιχνίδι και αν πιάναμε στα χέρια μας έμοιαζε super ρεαλιστικό και οι εικόνες σαν και αυτή δεν έμοιαζαν απλώς ρεαλιστικές, ήταν ρεαλιστικές. Ίσως μας συνέπαιρνε και η μουσική των τότε εποχών ή το story. Πολλά παιχνίδια είχαν καλύτερο storytelling από ό,τι σήμερα. Το να φανταστούμε στο σήμερα το Need for Speed Underground 1 να κυκλοφορεί με τεχνολογίες που το φέρνουν πιο κοντά έτσι στο 2025 φαινόταν πριν λίγα χρόνια σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Θα ήταν δυνατό μόνο εάν το αποφάσιζε η EA από μόνη της ή ακούγοντας κάποια από τα χιλιάδες σχόλια των λάτρεων του παιχνιδιού στα social. Τουλάχιστον σήμερα βοηθούν τεχνικές σαν και το RTX Remix. Παρέα με κάποια RTX GPU όπως RTX 5060 Ti ή κάποια RTX 5070, link to review kάτω στην περιγραφή, που θεωρούνται γενικά γήινες κάρτες που μπορούμε στα αλήθεια να αγοράσουμε, έχουμε δει σημαντική πρόοδο με τη χρήση τεχνικών όπως Ray Tracing, Path Tracing αλλά και αναβαθμισμένων με AI textures και αυτό ακριβώς υπόσχεται το RTX Remix. Τι είναι λοιπόν? Είναι ο τρόπος της Nvidia να αναστηλώσει εντός εισαγωγικών τα παλιότερα παιχνίδια που τρέχουν σε DirectX 8 και DirectX 9, εισάγοντας ή παρεμβάλλοντας, όπως είναι το πιο σωστό, στοιχεία όπως το Ray Tracing, το Path Tracing αλλά και το Ray Reconstruction. Αποτελείται από δύο βασικά στοιχεία. Το RTX Remix Runtime, το βασικό πρόγραμμα δηλαδή που ενσωματώνει όλα αυτά τα features στο παιχνίδι παρεμβαίνοντας στα rendering calls. Και το δεύτερο είναι το RTX Remix Creator Toolkit, μια εργαλειοθήκη με Wizard, Viewport Editor και Texturing υποβοηθούμενο από AI για εύκολη αντικατάσταση τμήματων του παιχνιδιού, συμπεριλαμβανομένου και του Geometry, που είναι πολύ σημαντικό. Το Half-Life 2 αποτελεί ένα από τα παραδείγματα που επιβεβαιώνει το τι μπορεί να κάνει το λογισμικό σε έναν κατά τα άλλα εξαιρετικό τίτλο του παρελθόντος. Πέρα από την εισαγωγή Ray Tracing αλλά και Path Tracing όπως έγινε στις πιο τελευταίες εκδόσεις του RTX Remix, οι modder μπορούν να αντικαταστήσουν και τα textures του παιχνιδιού με υψηλότερης ανάλυσης που είτε έχουν δημιουργήσει μόνοι τους είτε με τη βοήθεια AI upscaling που παίζει πολύ τελευταία, είτε έχουν βρει από άλλες νόμιμες πηγές. Μπορούν επίσης να δημιουργήσουν και επιπλέον πηγές φωτός για να ντύσουν πιο όμορφα τον χώρο του παιχνιδιού. Η αλήθεια είναι ότι με το AI upscaling μπορούμε να κάνουμε θαύματα και μπορούμε να αυξήσουμε την ποιότητα σε ήδη υπάρχοντα textures όπως πεζοδρόμια, τείχους και διάφορες άλλες επιφάνειες, αυξάνοντας έτσι τον ρεαλισμό του παιχνιδιού. Έχοντας εγκαταστήσει το απαραίτητο λογισμικό στον φάκελο του παιχνιδιού, το ξεκινάμε και με ένα απλό πάτημα του Alt και X και βρίσκοντας την επιλογή Capture καταγράφονται τα textures, τα meshes, ο φωτισμός, καθώς περιφερόμαστε στο level του παιχνιδιού. Στη συνέχεια μπορούμε να κάνουμε τα εξής. Να ενεργοποιήσουμε το Path Tracing για global φωτισμό και αληθοφανείς αντανακλάσεις, να αντικαταστήσουμε textures με τη χρήση AI ή χειροποίητες υφές υψηλής ανάλυσης, όπως είπαμε μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας, και τρίτον να εφαρμόσουμε DLSS για real-time upscaling και καλύτερες επιδόσεις, καθώς και το Reflex για μειωμένο input lag, αφού όλα αυτά τα οπτικά καλούδια πιθανόν να γονατίσουν το hardware μας. Το Reflex θα μας κόψει μερικά MS από το συνολικό χρόνο του rendering. Ακόμα και η RTX 5070 βλέπουμε να τα βρίσκει σκούρα, με κλειστό DLSS φυσικά, σε τίτλους όπως το Underground 1, δείχνοντάς μας δύο βασικά πράγματα. Πρώτον, λόγω του ότι η τεχνική μπαίνει ανάμεσα σε κάθε frame που φτύνει η game engine του παιχνιδιού, κάνει τη διαδικασία λίγο πιο δύσκολη για την κάρτα γραφικών μας. Και δεύτερον, το optimization σε τέτοιες περιπτώσεις πάει περίπατο, αφού ένας απλός χρήστης δεν θα μπει στη διαδικασία να διορθώσει όλα τα προβλήματα που θα εμφανιστούν. Στην ουσία, οι περισσότεροι θέλουν απλά να δουν ορισμένες από τις πίστες που έπαιζαν μικροί για λίγο και μετά να επιστρέψουν στην καθημερινότητά τους. Με την ταπεινή RTX 5060 Ti, των 16GB φυσικά, όπως στην περίπτωση της συγκεκριμένης Gigabyte Eagle OC με τα δύο fans και το υπερμικρό PCB, τα πράγματα σκουραίνουν λίγο περισσότερο. Αλλά και πάλι μπορούμε να γευτούμε καλύτερο gameplay από τα παλιά καλά games του παρελθόντος. Και για να είμαστε ακριβοδίκαιοι, η διαδικασία του RTX Remix δεν είναι τόσο εύκολη ακούγεται, ωστόσο δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολη. Όπως μας έδειξε η Nvidia με το υλικό που έχει ανεβάσει στο YouTube, οι modder έχουν στα χέρια τους ένα αρκετά ολοκληρωμένο και δυνατό όπλο για να μετατρέψουν
τα παλιά καλά παιχνίδια που έτρεχαν σε παλιά APIs όπως το DirectX 9 σε σύγχρονα αριστουργήματα. Εκεί που μας κερδίζουν όμως τα games είναι στον φωτισμό και κατ' εμέ είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα τόσο στα τότε games όσο και στα σημερινά. Με παράδειγμα το Half-Life 2 βλέπουμε ότι η προσθήκη Ray Tracing και Path Tracing προσθέτει σημαντικά στο τελικό αποτέλεσμα και το κάνει άκρως ατμοσφαιρικό. Τώρα, ανάμεσα στα παιχνίδια των παιδικών μας χρόνων είναι τόσο το Underground 1 όσο και το GTA San Andreas, το πρώτο Portal και πολλά ακόμα. Τα περισσότερα έχουν playable mods με το RTX Remix στο site του ModDB, για όποιον θέλει να ασχοληθεί. Αλλά μην περιμένετε θαύματα από άποψης σταθερότητας. Ακόμα. Μπουτάροντας το Underground 1, βλέπουμε τρομερές αλλαγές από το Original. Πολλά από τα στοιχεία όπως τα textures, οι φωτισμοί αλλά και η γεωμετρία έχουν αυξηθεί σε ανάλυση και λεπτομέρεια αντίστοιχα και ο φωτισμός υποβοηθείται με το Ray Tracing και το Path Tracing, δημιουργώντας ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Με μερικά κρασαρίσματα εδώ και εκεί. Κλείνοντας τώρα, το RTX Remix μοιάζει σαν match made in heaven που λένε και οι Άγγλοι, όμως αξίζει να αναφέρουμε μερικά βασικά αρνητικά, τα οποία σχεδόν είπαμε. Εάν ένα RTX mod δεν υποστηρίζεται από τον αρχικό ή τον επίσημο developer του παιχνιδιού, τότε θα χρειαστεί να περιμένουμε ενδεχομένως πολύ καιρό για μια λειτουργική build. Ενώ αυτή μπορεί να μην έρθει και ποτέ, αφού ο κάθε enthusiast κάνει ό,τι μπορεί στον ελεύθερο του χρόνο. Και γιατί να το κάνει κανείς τζάμπα και να το διαθέσει και τζάμπα προς όλους? Φυσικά μπορείτε να πειραματιστείτε και εσείς, αφού το RTX Remix είναι διαθέσιμο προς όλους. Δηλαδή, σε όσους έχουν RTX GPU, με κάποιες λεπτομέρειες να λειτουργούν μονάχα στις νεότερες Blackwell κάρτες ή αλλιώς τις RTX 50. Για περισσότερο info σχετικά με την 5060 Ti των 16GB αλλά και την RTX 5070 θα βρείτε στο 8bits.gr. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Ακολουθήστε μας για να μείνετε ενημερωμένοι για τον κόσμο του PC και μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά.